Τώρα 5 κουβέντες για το σημερινό Ευαγγελικό ανάγνωσμα ή την Ευαγγελική περικοπή καλύτερα. Δεν ξέρω αν προσέξετε όταν αναγινώσκεται το Ευαγγέλιο ότι γίνεται αναφορά εκεί στην πρόσκληση του Χριστού προς τους πρώτους μαθητάς. Και Κύριος κάνει την πρότασή Του σε 4 εξ αυτών και γίνεται δεκτή η πρόσκληση, η κλήση. Πρώτα να πούμε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι δια του χρόνου ακολουθήσαμε το Χριστό μας, χωριζόμαστε σε 3 ενότητες, όχι για να διαφέρουμε, αλλά για να ξέρουμε την αποστολή μας, τι μας αναλογεί. Η πρώτη ομάδα είναι ο κύκλος των μαθητών, των 12 του Κυρίου. Ο μικρός κύκλος των μαθητών, ύστερα έρχεται ο ευρύτερος των 70 μαθητών και ύστερα ερχόμαστε εμείς ως μέλη της Εκκλησίας, του σώματος του Χριστού, του μυστικού, του οποίου μέλη είμαστε. Επομένως, ό,τι συνέβη με τους πρώτους μαθητάς δεν μπορεί να μην συμβαίνει και με εμάς. Το θέμα είναι αν εμείς το θέλουμε αυτό, ότι γίνεται το ίδιο είναι δεδομένο και θα το εξηγήσουμε 5 κουβέντες μόνο. Το ότι οι μαθητές, οι 4 αυτοί ανταπεκρίθηκαν αμέσως, δεν είναι ότι ο Κύριος τους είδε για πρώτη φορά, τους είπε ελάτε και ξαφνικά ξύπνησαν σαν να κοιμόνταν και μεταβαίνουν σε ένα καινούριο πεδίο ζωής. Είχαν γνωρίσει τον Χριστό, αν θυμάστε από το πρώτο κεφάλαιο του κατά Ιωάννου Ευαγγελίου, και γίνεται έτσι μνήα στο πώς ο Ανδρέας, δηλαδή ένας από τους 4 σήμερα προσκληθέντες, μαζί με τον άλλον μαθήτη που μάλλον ήταν ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ακολούθησαν τον Χριστό μετά την βάπτισή Του. Και κατόπιν ο μαθητής Ανδρέας, ή τέλος πάντων ο αδελφός Ανδρέας, απευθυνόμενος στον αδελφό του, λέει βρήκαμε το Σωτήρα, ο οποίος προσερχόμενος στον Χριστό πήρε και την ονομασία Πέτρος. Λοιπόν, υπήρχε μια τέτοια πρώτη γνωριμία, υπήρχε μια πρώτη, θα λέγαμε, πρόσκληση και τώρα ολοκληρώνεται. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί η πρόσκληση που γίνεται και σε εμάς μπορεί να έχει γίνει και πρώτη και δεύτερη και τρίτη και 100η φορά, κάποτε όμως την καταλαβαίνουμε καλύτερα και αναλόγως ανταποκρινόμαστε. Να μου επιτρέψετε να σας θυμίσω μόνο 2 περιπτώσεις που είναι εμφανής αυτή η εκ μέρους μας ακρόαση της κλήσεως του Θεού. Τώρα η ανταπόκριση είναι άλλη ιστορία. Το πόσο εμείς ακούμε, γιατί μερικοί από μας λένε δεν μας κάλεσε ποτέ ο Χριστός μας, δεν τον ακούσαμε να μας προσκαλεί, επομένως έχουμε κάπως μια ανευθυνότητα αν θα πορευθούμε κατά το θέλημά Του ή όχι. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όλοι ξέρουμε λίγο πολύ, τουλάχιστον εκείνοι οι οποίοι αγαπούμε και το μυστήριο της εξομολογήσεως και λέμε κάποια κρυφά κομμάτια της υπάρξεώς μας, ότι μερικές φορές κάτι διαβάζουμε, κάτι ακούμε και λέμε, το χαρακτηριστικό σε όλους μας, αυτά ήταν σαν να μου τα έλεγε σε μένα. Αυτό είναι μια πρόσκληση. Γιατί σε τα λέει σε σένα και τα καταλαβαίνεις αυτή τη στιγμή και προηγουμένως δεν καταλάβαινες? Είναι φανερό ότι εκεί δια της συνειδήσεώς μας ο Κύριος μας ομιλεί και μας προσκαλεί. Υπάρχει και η δεύτερη περίπτωση, να έχει κανείς την αίσθηση ότι η συνείδησή του τον ελέγχει είτε με τύψεις, που είναι πια πιο ελαφρά μορφή
ενοχοποιήσεώς μας, είτε με την παρουσία των ενοχών, που είναι ακόμη πιο χαρακτηριστική η συναίσθηση των σφαλμάτων μας, των αμαρτιών μας. Και εκεί είναι μια πρόσκληση. Γιατί άλλες φορές δεν αισθανόμαστε τη συνείδησή μας να μας ομιλεί, να μας ελέγχει, και κάποια στιγμή πάρα πολύ έντονα θα πείτε, μα αυτό συμβαίνει όταν έχω ιδιαίτερα πικράνει τον Κύριό μου, ιδιαίτερα έχω παραβεί το θέλημά Του, και τότε η συνείδηση διαμαρτύρεται. Δεν διαμαρτύρεται απλώς για να μας ελέγξει, αλλά για να μας δώσει και κουράγιο να μας πει, όσο βαριά κι αν είναι η πτώση μας, ο Κύριος μας περιμένει. Αυτά τα δύο και πολλά άλλα θα μπορούσατε να πείτε εσείς, που είναι σημάδια ότι ο Κύριος μας προσκαλεί. Δεν πρέπει να τα παρατρέχουμε, να τα παραγνωρίζουμε. Εκεί όμως πρέπει να διερωτηθούμε αν έχουμε το κουράγιο, μετά από διάφορες επιμέρους γνωριμίες με τον Χριστό μας και κάποιες που είναι πιο συγκλονιστικές ως πρόσκληση, αν έχουμε το ίδιο κουράγιο να ανταποκριθούμε. Το ερώτημα είναι αυτό, ανταποκρινόμαστε όταν λέμε ότι αυτά τα είπε ο Κύριος για μένα, ή έχω μια πληρέστερη συναίσθηση των αμαρτιών μου. Από εκεί αρχίζει πλέον η δική μας ευθύνη και η δική μας, αν θέλετε, δόξα. Ευθύνη αν κοφεύσουμε και συνεχίσουμε να ζούμε αδιάφορα. Δόξα όταν αποδεχθούμε αυτή την πρόσκληση και του Κυρίου μας και πούμε «Ιδού ο δούλος σου, Κύριε, λάλη, ο δούλος σου ακούει». Τώρα θα πείτε τι θα γίνει με αυτή την αλλαγή νοοτροπίας και αναλλαγή στάσεως. Τι θα γίνει, απλούστατα θα καταλαβαίνουμε από εδώ και πέρα τα πάντα. Μέχρι τώρα δηλαδή ήμασταν σαν να βλέπαμε και δεν βλέπαμε, ακούγαμε και δεν ακούγαμε. Όταν δέχεσαι την πρόσκληση του Κυρίου σημαίνει ότι πλέον ο Κύριος για σένα, ο Χριστός μας, είναι κάτι ιδιαίτερο σημαντικό. Δεν μπορείς να το αισθάνεσαι και να κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Πλέον και η πιο λεπτή πρόσκληση, το πιο λεπτό ακούμπισμα που θα μπορούσε να κάνει ο Κύριος μας, αμέσως το αισθανόμαστε. Και από εδώ αρχίζει η πραγματικότητα της χριστιανικής ζωής. Αυτή είναι η χριστιανική ζωή. Δεν είναι μια προσπάθεια να καταλάβουμε κάποια πράγματα, κατόπιν να τα εκτιμήσουμε και να αρχίσουμε να τα εφαρμόζουμε. Όχι, αισθανόμαστε ένα κάλεσμα, μια κλίση, μια ζωντανή, θα λέγαμε έτσι, πρόσκληση εκ μέρους του Χριστού προς εμάς τους ιδίους. Και επομένως είναι τιμή και δόξα αυτό να ασχολείται με τον καθένα μας χωριστά ο Κύριος και να μας λέει, μιλώντας γενικά αλλά και μιλώντας και προσωπικά με τον καθένα μας, αυτή τη γνωστή πρόσκληση «Δεύτε, πρόσμε, πάντες, οικοποιώντες και επεφορτισμένοι». Ο Κύριος ξέρει ότι είμαστε και κουρασμένοι, δηλαδή απογοητευμένοι μερικές φορές για την μη κατεβόδουση των προσπαθειών μας, αλλά και φορτωμένοι με αμαρτίες. Ως τέτοιους μας καλεί ο Κύριος. Δεν περιμένει δηλαδή να αναχθούμε σε κάποιο ύψος τελειότητος και κατόπιν να μας πει «Τώρα μπορώ να μιλήσω μαζί σας». Ο Κύριος από την πρώτη στιγμή μας απευθύνεται, μας καλεί και μας προσκαλεί. Και είπαμε ότι πολλές φορές δεν τον ακούμε, διότι δεν έχουμε φτάσει στη στιγμή εκείνη που να νιώθουμε την ανάγκη να μπει μέσα μας αυτή η καινούργια ζωή, αυτή η καινούργια πράξη της χάριτος του Θεού. Κάποια στιγμή που ξυπνάει μέσα μας αυτό το αίσθημα της δικής μας μηδαμινότητος και της παντοδυναμίας του Χριστού, τότε αρχίζουμε πραγματικά να αποθούμε την παρουσία του Κυρίου. Και κάτι ακόμη τελευταίο που είναι σημαντικό, μόνο έτσι μπορείτε ως γονείς και μπορούμε εμείς ως ιερείς και όσοι άλλοι απευθυνόμαστε στους συνανθρώπους να γίνομαστε εισακουστοί. Οι άλλοι καταλαβαίνουν κατά πόσο μέσα μας αυτά τα οποία λέμε τα ζούμε. Διότι καλά κάνουμε πολλές φορές που είτε τα ζούμε είτε τα ζούμε, λέμε κάποιες αλήθειες. Ένας γονέας, παραδείγματος χάρη, δεν θα περιμένει να φτάσει σε ένα ύψος, ας πούμε, βιωμάτων για να μιλήσει στο παιδί του. Θα μιλήσει έστω από γνώση κάποιων πραγμάτων, άσχετα αν τα κάνει ή όχι. Θα τα πει, αλλά με την πρόταση να τα ζήσει κάποια στιγμή.
Οπότε, εκείνα τα οποία έλεγε προηγουμένως δια των λόγων, χωρίς να υπάρχει εσωτερική ανταπόκριση, θα δει ότι σε λίγο θα γίνονται εισακουστά από τα παιδιά του, σεβαστά και κατά κύριο λόγο μιμητά. Αρχίζουν τα παιδιά να μιμούνται τον γονέα, όχι απλώς να τον ακούνε, διότι βλέπουν ότι αυτά που τους λέει, αυτά που τους προτείνει και προπαντός αυτά που τα χαρακτηρίζει ως σπουδαία, είναι ήδη γεγονότα μέσα στην ύπαρξή του. Και ακόμη ένα τελευταίο, αυτή τη στιγμή ζούμε σε μια κοινωνία η οποία παραπέει και πολλές φορές διαιρετώνται υπεύθυνοι τι πρέπει να κάνουν για να διορθώσουν τα πράγματα. Όπως ξέρετε, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Είσαι κοντά στο Χριστό, είσαι φως. Είσαι μακριά από τον Χριστό, είσαι σκοτάδι. Και όταν έχουμε σκοτάδι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε καλό. Η κοινωνία ζει μέσα στο σκότος της απομακρύσεώς της από τον Χριστό, από την Εκκλησία, από τους Αγίους, από τις αλήθειες της πίστεώς μας. Είναι φυσικό κατόπιν τούτου να παραπέει. Γι' αυτό ο Χριστός είναι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Όσοι δεν το έχουμε καταλάβει, ματέως προσπαθούμε με έτσι ωραίες προσπάθειες, αλλά ματέα να βάλουμε τον εαυτό μας σε μια σειρά. Δεν γίνεται αυτό. Είμαστε με τον παλαιό άνθρωπο ταυτισμένοι και κάποιος που θα έρθει για να μας απελευθερώσει είναι μόνο ο Χριστός. Θα μπει ανάμεσα σε μένα που είμαι αμαρτωλός και ανάμεσα στη συνήθειά μου και θα διασχίσει αυτή την ενότητα η οποία είναι αδιάσπαστη και θα δείτε αμέσως θα αναφανεί το μεγαλείο του Θεού, το μεγαλείο της χριστιανικής ζωής και θα πέσουμε στα γόνατα για να ευχαριστήσουμε τον Κύριο και να μεμψημυρίσουμε, αν μπορούμε να πούμε, εναντίον του εαυτού μας, που τόσος καιρός πέρασε χωρίς να βλέπουμε, χωρίς και να ακούμε όλα αυτά τα θαυμαστά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας. Και μη φανεί παράξενο αυτό που λέμε θαυμαστά, διότι σε μια εποχή τόσο, θα λέγαμε, αποχαλινωμένη, που δεν έχει κανένα χαλινό, υπάρχουν άνθρωποι που ζουν την αλήθεια του Θεού, που χαίρονται την παρουσία του Θεού. Αυτό είναι ένα θαύμα. Δεν μπορεί σε μια κοινωνία η οποία είναι τελείως σκοτισμένη να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ζουν αυτή την πραγματικότητα. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι οι Άγιοι μας. Οι Άγιοι δεν αναδείχθηκαν επειδή όλοι οι άλλοι ήταν καλοί και αυτοί έγιναν οι πιο καλοί. Ζήσαν και αυτοί σε μια εποχή που οι άνθρωποι είχαν τα προβλήματά τους, όμως επειδή η χάρις του Θεού έγινε δεκτή και μίλησε μέσα τους, ανεδείχθηκαν όχι για να τους επενούμε, αλλά ανεδείχθηκαν σε εκείνους οι οποίοι μαρτυρούν ότι ο Χριστός μας χθες και σήμερον είναι ο αυτός και στους αιώνας, όπως αγίασε τους μαθητάς του, τους 12 και τους 70, όπως αγίασε τους πρώτους χριστιανούς, έτσι μπορεί να αγιάσει εμάς. Τι θα πει να αγιάσει? Να μας αποκόψει από την αμαρτία και να μας φέρει κοντά σε όλη την αλήθεια την οποία εκφράζει το Ευαγγέλιό Του, το θέλημά Του, οι εντολές Του. Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος αυτοελθεφ ημάς, τι αυτού Θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Σοι ο Θεός, ελπίσιμο δόξα Σοι, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, της πρεσβείας Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Δόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολεως του Χρυσοστόμου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων, Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Τριών Θεολόγων Ιωάννου του Αποστόλου και Ευαγγελιστού, Γρηγορίου του Θεολόγου και Σιμεών του Νέου Θεολόγου, του Αγίου Ενδόξου Ιερομάρτυρου Ψευδίου Επισκόπου Σαμοσάτων και των Αγίων Μαρτύρων Ζηνά και Ζηνοβίων και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων τενον Αγίο Όρη και Παλαιστίνη διαλαμψάντων Πατέρων, ον τη μνήμην επιτελούμεν ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος
και ελεήμων Θεός.